Μάθημα 1. Πλατφόρμες μάθησης και διαβίου εκπαίδευση. Καλημέρα, Άννα. Καλημέρα, Τζον. Έχετε παρακολουθήσει ποτέ κάποιο μάθημα σε πλατφόρμα εκμάθησης? Ναι, έχω παρακολουθήσει αρκετά διαδικτυακά μαθήματα. Ποιες πλατφόρμες επιλέξατε πρώτα? Ξεκίνησα με μια γνωστή παγκόσμια πλατφόρμα. Τι σας παρακίνησε να ξεκινήσετε από εκεί? Ο κατάλογος μαθημάτων ήταν εκτενής και αξιόπιστος. Επαληθεύσατε τα προσόντα των εκπαιδευτών? Εξέτασα τα πιστοποιητικά και την εμπειρία του στον κλάδο. Πώς επιλέξατε τα μαθήματα που ταιριάζουν στους στόχους σας? Συνδύασα τα αποτελέσματα των μαθημάτων με τις επαγγελματικές μου ανάγκες. Προτιμήσατε σύντομα μικρομαθήματα ή πλήρεις εξειδικεύσεις? Δοκίμασα και τα δύο και βρήκα τις εξειδικεύσεις πιο ολοκληρωμένες. Ολοκληρώσατε όλες τις εργασίες που συμπεριλήφθηκαν? Ολοκλήρωσα τις περισσότερες εργασίες για να εξασκήσω νέες δεξιότητες. Πρόσθεσε η αλληλεπίδραση μεταξύ συνομιλίκων αξία στη μάθησή σας? Η ανατροφοδότηση από συνομιλίκους εμπλούτησε την κατανόηση και την οπτική μου. Ήταν τα φόρουμ συζήτησης ενεργά και χρήσιμα? Ήταν δραστήριοι και συχνά περιείχαν πολύτιμες γνώσεις. Εκτιμούσατε περισσότερο τις βιντεοδιαλέξεις από τα αναγνώσματα? Εκτίμησα έναν ισορροπημένο συνδυασμό βίντεο, αναγνώσεων και έργων. Πόσο σημαντικά ήταν τα πρακτικά έργα για την επιτυχία σας? Τα πρακτικά έργα ήταν απαραίτητα για την εφαρμογή των δεξιοτήτων. Λάβατε πιστοποιητικό μετά την ολοκλήρωση? Έλαβα πιστοποιητικά για αρκετά ολοκληρωμένα προγράμματα. Σας βοήθησαν τα πιστοποιητικά στην επαγγελματική σας εξέλιξη? Βοήθησαν να επιδειχθεί η δέσμευση και οι νέες ικανότητες. Αναγνώριζαν οι εργοδότες αυτά τα πιστοποιητικά? Η αναγνώριση διέφερε ανάλογα με τον εργοδότη και τον κλάδο. Πληρώσατε ποτέ για επαληθευμένα διαπιστευτήρια? Πλήρωσα για επαληθευμένα διαπιστευτήρια όταν πρόσθεσαν αξία. Εξακολουθούσαν οι δωρεάν επιλογές ελέγχου να παρέχουν ουσιαστική μάθηση? Οι επιλογές ελέγχου προσέφεραν ουσιαστικό περιεχόμενο χωρίς πιστοποίηση. Αντιμετωπίσατε τεχνικά προβλήματα στις πλατφόρμες? Αντιμετώπισα περιστασιακά προβλήματα αναπαραγωγής και πλοήγησης. Ήταν χρήσιμες οι απαντήσεις της υποστήριξης πελατών? Η υποστήριξη βοήθησε, αλλά η χρόνη απόκρισης μπορεί να είναι αργή. Προτιμήσατε μαθήματα που βασίζονται σε ομάδες ή μαθήματα με αυτορυθμιζόμενο ρυθμό? Τα μαθήματα που βασίζονταν σε ομάδες παρήχαν υπευθυνότητα και ορμή. Βελτίωσαν οι προθεσμίες στο ποσοστό ολοκλήρωσής σας? Οι προθεσμίες επέβαλαν σταθερή πρόοδο και έγκαιρη ολοκλήρωση. Έχετε ποτέ εγκαταλείψει κάποιο μάθημα? Διέκοψα κάποια μαθήματα όταν οι προτεραιότητες συγκρούονταν. Πώς διαχειριζόσασταν το χρόνο για διαδικτυακή μάθηση? Προγραμμάτισα συγκεκριμένα εβδομαδιαία χρονικά διαστήματα μελέτης και τα προστάτευσα. Κάνατε πολλά πράγματα ταυτόχρονα κατά τη διάρκεια των βιντεοδιαλέξεων? Αποφεύγω το multitasking για να διατηρώ την πλήρη συγκέντρωσή μου. Εφαρμόσατε αμέσως τις δεξιότητες που αποκτήσατε στην πραγματική εργασία? Εφάρμοσα πολλές τεχνικές σε πρακτικά έργα στην εργασία μου. Προσέφεραν οι πλατφόρμες καθοδήγηση ή καθοδήγηση? Κάποιοι προσέφεραν καθοδήγηση σε μαθητές υψηλής ποιότητας. Επιτάχυνε η καθοδήγηση την ανάπτυξή σας? Η καθοδήγηση παρήχε εξατομικευμένη καθοδήγηση και ταχύτερη πρόοδο.
Συγκρίνατε κριτικές μαθημάτων πριν εγγραφείτε. Διάβασα προσεκτικά κριτικές και αξιολόγησα προσεκτικά τις μέσες βαθμολογίες. Υπήρχαν παραπλανητικές κριτικές που έπρεπε να προσέξετε. Ορισμένες κριτικές φάνηκαν μεροληπτικές και απαιτούσαν έλεγχο. Συναντήσατε επιθετικό upselling σε πλατφόρμες. Υπήρξε αύξηση πωλήσεων, ειδικά για premium κομμάτια και συνδρομές. Φάνηκαν τα μοντέλα συνδρομής οικονομικά αποδοτικά. Οι συνδρομές ήταν οικονομικά αποδοτικές για τους συχνούς μαθητές. Προτιμήσατε την πληρωμή αναμάθημα ή την πρόσβαση με συνδρομή. Επέλεξα συνδρομές όταν σχεδίαζα πολλά μαθήματα. Επηρέασαν την ποιότητα οι συνεργασίες πλατφορμών με πανεπιστήμια. Οι πανεπιστημιακές συνεργασίες συχνά ενίσχυαν την ακαδημαϊκή αυστηρότητα. Παρακολουθήσατε προγράμματα επαγγελματικών πιστοποιητικών. Ναι, ολοκλήρωσα ένα επαγγελματικό πιστοποιητικό στην ανάλυση δεδομένων. Εκτίμησαν οι εργοδότες αυτό το πιστοποιητικό. Κάποιοι εργοδότες το εκτίμησαν ιδιαίτερα, άλλοι έδιναν προτεραιότητα στην εμπειρία. Δοκιμάσατε αξιολογήσεις δεξιοτήτων που προσφέρονται από πλατφόρμες. Ολοκλήρωσα αξιολογήσεις για να εντοπίσω κενά δεξιοτήτων. Ήταν οι μαθησιακές διαδρομές χρήσιμες στη δομή της προόδου. Οι μαθησιακές διαδρομές διευκρίνησαν μια λογική ακολουθία μαθημάτων. Γνώρισε συναδέλφους που έγιναν επαγγελματικές επαφές. Συνδέθηκα σε δίκτυο με συνομιλίκους μου που αργότερα έγιναν συνεργάτες. Χρησιμοποιήσατε χαρτοφυλάκια πλατφόρμας για να παρουσιάσετε την εργασία σας. Ανέβασα έργα σε ένα ηλεκτρονικό χαρτοφυλάκιο για να δείξω τις δυνατότητές μου. Ενσωματώθηκαν οι πλατφόρμες με το LinkedIn για την κοινοποίηση επιτευγμάτων. Η ενσωμάτωση απλοποίησε την κοινή χρήση και αύξησε την ορατότητα. Ανησυχήσατε για την αξιοπιστία του περιεχομένου του εκπαιδευτή. Διασταύρωσα το περιεχόμενο με πρωτογενείς πηγές και σχολικά βιβλία. Φιλοξενούσαν ποτέ οι πλατφόρμες αμφιλεγόμενο ή μη ελεγμένο υλικό. Περιστασιακά, ήταν απαραίτητη η κριτική ανασκόπηση από τους μαθητές. Θα πρέπει οι πλατφόρμες να ενισχύσουν την αξιολόγηση από ομότιμους του εκπαιδευτικού υλικού. Ναι, η αξιολόγηση από ομοτήμους θα μπορούσε να βελτιώσει την ποιότητα και την εμπιστοσύνη. Παρατηρήσατε τάσεις στις μικροπιστοποιήσεις και τα σήματα. Τα μικροπιστοποιητικά σηματοδοτούσαν συγκεκριμένες ικανότητες στους εργοδότες. Πιστεύετε ότι τα μικροπιστοποιητικά θα αντικαταστήσουν τα παραδοσιακά πτυχία. Θα συμπληρώνουν τα πτυχία, αλλά δεν θα τα αντικαταστήσουν πλήρως ακόμη. Παρακολουθήσατε μαθήματα ξένων γλωσσών σε κάποια πλατφόρμα. Ολοκλήρωσα αρκετές γλωσσικές ενότητες για να βελτιώσω την ευχέρειά μου. Βελτίωσαν οι ασκήσεις εξάσκησης στην ομιλία και τη γραφή σας. Η τακτική εξάσκηση και η ανατροφοδότηση βελτίωσαν την επικοινωνία μου. Παρακολουθήσατε ζωντανά μαθήματα ή προηχογραφημένα μαθήματα. Προτίμησα τις ζωντανές συνεδρίες για αλληλεπίδραση και άμεση ανατροφοδότηση. Παρακολουθούσαν οι πλατφόρμες αποτελεσματικά την πρόοδό σας. Η παρακολούθηση της προόδου βοήθησε στη διατήρηση του κινήτρου και της συγκέντρωσης. Εκτιμήσατε τις εξατομικευμένες προτάσεις μάθησης. Οι προτάσεις που ήταν προσαρμοσμένες στους στόχους μου ήταν πολύ χρήσιμες. Συναντήσατε περιεχόμενο που έγινε γρήγορα ξεπερασμένο. Τα ταχαίως μεταβαλλόμενα πεδία απαιτούσαν συχνές ενημερώσεις των μαθημάτων. Εκτιμήσατε τα μαθήματα που περιελάμβαναν τρέχουσες μελέτες περιπτώσεων. Οι τρέχουσες μελέτες περιπτώσεων κατέστησαν τη μάθηση σχετική και εφαρμόσιμη.
Ζητήσατε ποτέ επιστροφή χρημάτων για μη ικανοποιητικά μαθήματα? Ζήτησα και μερικές φορές έλαβα επιστροφές χρημάτων για κακή ποιότητα. Συστήνατε μαθήματα σε φίλους και συναδέλφους? Συνιστούσα μόνο εκείνα με αποδεδειγμένη αξία και αξιόπιστες κριτικές. Πιστεύετε ότι η διαδικτυακή μάθηση εκδημοκρατίζει την εκπαίδευση? Αυτό επιτυγχάνεται αυξάνοντας την πρόσβαση σε ποικίλα θέματα και ειδικούς. Υπάρχουν ανησυχίες σχετικά με την ισότητα όσον αφορά την πρόσβαση στην τεχνολογία? Ναι, τα ψηφιακά χάσματα περιορίζουν την πρόσβαση για πολλούς μαθητές. Θα πρέπει οι πλατφόρμες να προσφέρουν επιδοτούμενη πρόσβαση σε μαθητές με χαμηλό εισόδημα? Οι επιδοτήσεις και οι υποτροφίες θα βελτίωναν την ένταξη. Πιστεύετε ότι η πιστοποίηση θα εξελιχθεί για την ηλεκτρονική εκπαίδευση? Η διαπίστευση θα προσαρμοστεί ώστε να αναγνωρίζει ποικίλα προσόντα. Η εκπαίδευσή σας άλλαξε την επαγγελματική σας πορεία? Μου άνοιξε νέες ευκαιρίες και ενίσχυσε το επαγγελματικό μου προφίλ. Θα συμβουλεύατε τους μαθητές να καταγράφουν το μαθησιακό τους ταξίδι? Ναι, η καταγραφή έργων και αναστοχασμών καταδεικνύει ανάπτυξη. Σκοπεύετε να συνεχίσετε να χρησιμοποιείτε πλατφόρμες μάθησης? Θα το κάνω, επειδή η διαβίου μάθηση είναι απαραίτητη σε έναν κόσμο που αλλάζει. Εκτιμώ την προσεκτική σας περιγραφή των εμπειριών σας σχετικά με τα διαδικτυακά μαθήματα. Μάθημα 2. Κατακτώντας τις μεθόδους λήψης σημειώσεων. Καλημέρα, Άννα. Καλημέρα, Τζον. Ποια είναι η προτιμόμενη μέθοδος για τη λήψη σημειώσεων? Προτιμώ τη μέθοδο Κορνέλ για δομημένες νότες. Πώς λειτουργεί αυτή η μέθοδος στην πράξη? Χωρίστε τη σελίδα σε ενότητες για υποδείξεις, σημειώσεις και περίληψη. Βελτιώνει αυτή η μορφή την ανάκληση? Ενθαρρύνει την ενεργό συμμετοχή και την τακτική αναθεώρηση. Χρησιμοποιείτε ποτέ εναλλακτικά νοητικούς χάρτες? Χρησιμοποιώ νοητικούς χάρτες για καταιγισμό ιδεών και σύνθετα θέματα. Γιατί είναι αποτελεσματικοί οι νοητικοί χάρτες για εσάς? Αποκαλύπτουν σχέσεις και υποστηρίζουν την οπτική μνήμη. Προτιμάτε χειρόγραφες ή ψηφιακές σημειώσεις? Προτιμώ τις χειρόγραφες σημειώσεις για την αρχική μάθηση. Γιατί να επιλέξετε το χειρόγραφο αντί της πληκτρολόγησης? Η γραφή προάγει τη βαθύτερη επεξεργασία και απομνημόνευση. Πότε χρησιμοποιείτε τότε ψηφιακά εργαλεία? Χρησιμοποιώ ψηφιακές σημειώσεις για οργάνωση και κοινή χρήση. Ποιες ψηφιακές εφαρμογές προτείνετε? Συνιστώ εφαρμογές που επιτρέπουν την προσθήκη ετικετών και την αναζήτηση. Συνδυάζετε μεθόδους για καλύτερα αποτελέσματα? Συχνά μεταγράφω χειρόγραφες σημειώσεις σε ψηφιακή μορφή. Βοηθάει αυτή η διαδικασία μεταγραφής στη μνήμη? Ενισχύει τη μάθηση μέσω της επανάληψης και της αναστοχασμού. Πώς διαχειρίζεστε μεγάλους όγκους σημειώσεων? Δημιουργώ φακέλους και προσθέτω ετικέτες στις σημειώσεις για εύκολη ανάκτηση. Υιοθετείτε μια συνεπή σύμβαση ονομασίας? Χρησιμοποιώ πάντα ημερομηνίες και λέξεις κλειδιά θέματος για τους τίτλους. Ελέγχετε τακτικά τις σημειώσεις? Προγραμματίζω εβδομαδιαίες και μηνιαίες αξιολογήσεις. Πόσο διαρκούν οι συνεδρίες αξιολόγησης? Οι σύντομες, στοχευμένες συνεδρίες είναι οι πιο αποτελεσματικές. Συνοψίζετε τις σημειώσεις μετά τις διαλέξεις? Γράφω μια σύντομη περίληψη για να εμπλουτίσω την κατανόηση. Χρησιμοποιείτε χρωματική κωδικοποίηση στις σημειώσεις σας?
Χρησιμοποιώ χρώμα για να τονίσω βασικά σημεία και θέματα. Βελτιώνει το χρώμα την κατανόηση. Βοηθά στη διάκριση ενιών και στην ιεράρχηση των πληροφοριών. Ενσωματώνεται διαγράμματα και σκίτσα. Προσθέτω διαγράμματα για να διευκρινίσω σχέσεις και διαδικασίες. Είναι τα διαγράμματα χρήσιμα για τους μαθητές ξένων γλωσσών. Παρέχουν συμφραζόμενα και οπτικές ενδείξεις για το λεξιλόγιο. Δημιουργείτε ερωτηματικά στις σημειώσεις σας. Γράφω ερωτήσεις για να δοκιμάσω τον εαυτό μου αργότερα. Είναι η αυτοεξέταση μια βασική συνήθεια για εσάς? Είναι απαραίτητο για τη μακροπρόθεσμη διατήρηση. Πώς σχολιάζετε αποτελεσματικά τις αναγνώσεις? Υπογραμμίζω με φιδό και γράφω σημειώσεις στο περιθώριο με τις αντιδράσεις. Κάνετε διάκριση μεταξύ γεγονότων και απόψεων στις σημειώσεις. Σημειώνω απόψεις και παραθέτω πηγές για πραγματικούς ισχυρισμούς. Χρησιμοποιείτε πρότυπα για διαφορετικούς τύπους σημειώσεων. Χρησιμοποιώ πρότυπα για συναντήσεις, διαλέξεις και έρευνα. Τα πρότυπα εξοικονομούν χρόνο και αυξάνουν τη συνέπεια. Κάνουν και τα δύο, ειδικά υπό πίεση χρόνου. Πώς αποτυπώνετε φευγαλαίες ιδέες εν κινήσει? Χρησιμοποιώ ένα σημειωματάριο τσέπης ή ένα γρήγορο φωνητικό υπόμνημα. Μεταγράφετε φωνητικά μηνύματα αργότερα. Τα μεταγράφω και τα ενσωματώνω στις κύριες σημειώσεις μου. Αφιερώνετε χρόνο για να οργανώνετε τις ακατέργαστες σημειώσεις σας εβδομαδιαίως. Αφιερώνω χρόνο κάθε εβδομάδα για να συγκεντρώνω και να αρχιοθετώ σημειώσεις. Πώς χρησιμοποιείτε σημειώσεις για να δημιουργείτε δοκίμια ή παρουσιάσεις? Εξάγω βασικά σημεία, δημιουργώ ένα περίγραμμα και αναπτύσσω τα συμπεράσματά μου από τις περιλήψεις. Παραθέτετε συνδέσμους για σχετικές σημειώσεις για έργα. Δημιουργώ συνδέσμους και παραπομπές για να δημιουργήσω έναν ιστό γνώσης. Εξασκείτε την ενεργητική ακρόαση για να βελτιώσετε τις σημειώσεις. Η ενεργητική ακρόαση βοηθά στην καταγραφή των βασικών μηνυμάτων του ομιλητή. Κάνετε διευκρινιστικές ερωτήσεις κατά τη διάρκεια των μαθημάτων. Κάνω συνοπτικές ερωτήσεις για να επιβεβαιώσω την κατανόηση. Διατηρείτε ισορροπία μεταξύ λεπτομέρειας και σαφήνειας. Καταγράφω ουσιώδεις λεπτομέρειες και αποφεύγω την καταλέξη μεταγραφή. Πώς διαχειρίζεστε την υπερβολική πυκνότητα πληροφοριών? Αρχικά εντοπίζω τις κύριες ιδέες και αγνοώ τις περιφερειακές λεπτομέρειες. Συνεργάζεστε σε σημειώσεις με συνομιλίκους. Μοιράζομαι και συγκρίνω σημειώσεις για να συμπληρώσω κενά και να διορθώσω λάθη. Επαληθεύετε αμέσως τα γεγονότα που καταγράφετε. Επαληθεύω τα ασαφή στοιχεία με αξιόπιστες πηγές αμέσως μετά το μάθημα. Διατηρείτε το αρχικό πλαίσιο όταν παραθέτετε πηγές. Σημειώνω την πηγή και τους αριθμούς σελίδων για να διατηρήσω την ακρίβεια. Χρησιμοποιείτε μνημονικά μέσα στις σημειώσεις. Περιλαμβάνω μνημονικά για λίστες και σύνθετες ακολουθίες. Διδάσκετε σε άλλους το σύστημα λήψης σημειώσεων σας. Δείχνω μεθόδους σε συμμαθητές και μαθητές για εξάσκηση. Πώς προσαρμόζετε τη λήψη σημειώσεων για την εκμάθηση γλωσσών? Προσθέτω μεταφράσεις, παραδείγματα προτάσεων και σημειώσεις προφοράς. Περιλαμβάνετε στις σημειώσεις σας υποδείξεις επανάληψης με διαστήματα. Επισημαίνω στοιχεία για διαστήματα αναθεώρησης και δοκιμών σε διαστήματα. Ενσωματώνετε πολυμέσα σε ψηφιακές σημειώσεις. Ενσωματώνω εικόνες, συνδέσμους και σύντομα ηχητικά αποσπάσματα όταν είναι χρήσιμο.
Ασφαλίζετε ευαίσθητες πληροφορίες στις σημειώσεις σας. Χρησιμοποιώ κρυπτογραφημένες σημειώσεις ή κλειδωμένους φακέλους για προσωπικά δεδομένα. Διαγράφετε περιοδικά παροχημένες σημειώσεις. Αρχιοθετώ ή διαγράφω σημειώσεις που δεν είναι πλέον σχετικές. Διατηρείτε έλεγχο έκδοσης για εξελισσόμενα έργα. Επισημαίνω τις εκδόσεις για να παρακολουθώ τις αλλαγές και την πρόοδο. Πώς χειρίζεστε αντικρουόμενες πληροφορίες στις σημειώσεις? Καταγράφω τις αποκλίσεις και σημειώνω την ανάγκη για περαιτέρω επαλήθευση. Θέτετε μαθησιακούς στόχους πριν κρατήσετε σημειώσεις. Ορίζω στόχους για να εστιάσω την προσοχή μου και να επιλέξω νότες. Σκέφτεστε περιστασιακά την αποτελεσματικότητα της νότας. Εξετάζω το σύστημά μου και βελτιώνω τις πρακτικές μου ανά τρίμηνο. Προτείνετε μια ενιαία, καλύτερη μέθοδο για όλους. Συνιστώ την προσαρμογή των μεθόδων στα ατομικά στυλ μάθησης. Ποια είναι μια πρακτική συμβουλή που θα δίνατε στους μαθητές τώρα? Ξεκινήστε με σαφείς στόχους, χρησιμοποιήστε σύντομες περιλήψεις και επανεξετάστε τακτικά. Σας ευχαριστούμε που μοιραστήκατε μια ολοκληρωμένη και προσαρμόσιμη προσέγγιση στη λήψη σημειώσεων. Μάθημα 3. Άριστη ικανότητα συνέντευξης και παρουσία με αυτοπεποίθηση. Πώς προετοιμάζεστε για μια συνέντευξη εργασίας? Ξεκινάω με λεπτομερή έρευνα της εταιρείας. Ποιες πτυχές της εταιρείας μελετάτε? Μελετώ την αποστολή του, τα προϊόντα του και τα πρόσφατα νέα του. Μαθαίνετε για την εταιρική κουλτούρα? Ναι, διαβάζω κριτικές και μαρτυρίες υπαλλήλων. Αναλύετε διεξοδικά την περιγραφή της θέσης εργασίας. Αντιστοιχίζω τις δεξιότητές μου σε κάθε ευθύνη που αναφέρεται. Πώς προετοιμάζετε τις απαντήσεις σας σε συνήθεις ερωτήσεις? Διατυπώνω συνοπτικές απαντήσεις για τα δυνατά και τα αδύνατα σημεία. Χρησιμοποιείτε τη μέθοδο STAR για ερωτήσεις συμπεριφοράς. Χρησιμοποιώ τις εντολές κατάσταση, εργασία, ενέργεια και αποτέλεσμα για λόγους αφήνειας. Πώς προετοιμάζεστε για τεχνικές εργασίες ή εργασίες που αφορούν συγκεκριμένους ρόλους? Εξασκούμε σε σχετικά προβλήματα και μελέτες περιπτώσεων. Κάνετε πρόβα φωναχτά πριν από τη συνέντευξη. Κάνω πρόβα φωναχτά για να βελτιώσω τον τόνο και το συγχρονισμό. Εξασκήστε με έναν προσομοιωτή συνέντευξης. Διοργανώνω προσομοιώσεις συνεντεύξεων με μέντορες και συναδέλφους. Ζητάτε σχόλια μετά από δοκιμαστικές συνεδρίες. Ζητώ ειλικρινή σχόλια και εφαρμογή βελτιώσεων. Πώς προετοιμάζετε τις δικές σας ερωτήσεις για να κάνετε στους εργοδότες? Προετοιμάζω εύστοχες ερωτήσεις σχετικά με την ανάπτυξη και τις προσδοκίες. Προετοιμάζετε παραδείγματα μετρήσιμων επιτευγμάτων. Προετοιμάζω μετρήσεις και συγκεκριμένα αποτελέσματα για να δείξω τον αντίκτυπο. Πώς διαχειρίζεστε τα κενά ή τις ελλείψεις στο βιογραφικό σας? Ορίζω τα κενά ως περιόδους μάθησης ή σκόπιμης μετάβασης. Σκοπεύετε να εξηγήσετε γιατί εγκαταλείψατε προηγούμενους ρόλους? Προετοιμάζω συνοπτικές, θετικές εξηγήσεις που επικεντρώνονται στην ανάπτυξη. Πώς προετοιμάζετε το χαρτοφυλακιό σας ή τα δείγματα εργασίας σας? Επιλέγω σχετικά κομμάτια και σχολιάζω με σαφήνεια τις συνεισφορές μου. Προσαρμόζετε το χαρτοφυλακιό σας στον ρόλο για τον οποίο υποβάλλετε αίτηση. Το προσαρμόζω για να αναδείξω την πιο εφαρμόσιμη εργασία. Πώς σχεδιάζετε την ενδυμασία σας για τη συνέντευξη? Επιλέγω επαγγελματικά ρούχα που ευθυγραμμίζονται με την εταιρική κουλτούρα. Δίνεις προτεραιότητα στην άνεση εκτός από το στυλ.
Δίνω προτεραιότητα και στα δύο, επειδή η άνεση ενισχύει την αυτοπεποίθηση. Πώς προετοιμάζεστε για εικονικές συνεντεύξεις? Δοκιμάζω εκ των προτέρων τη σταθερότητα της κάμερας, του μικροφόνου και του διαδικτύου. Ρυθμίζετε το φωτισμό και το φόντο για βιντεοκλήσεις? Φροντίζω για καλό φωτισμό και ένα καθαρό, ουδέτερο φόντο. Ελέγχετε τον σύνδεσμο της συνάντησης και συνδέεστε νωρίς? Συμμετέχω 5 με 10 λεπτά νωρίτερα για να επιλύσω τυχόν προβλήματα. Πώς διαχειρίζεσαι το άγχος την ημέρα της συνέντευξης? Εξασκούμε σε βαθιές αναπνοές και θετικό οραματισμό. Χρησιμοποιείτε στάσεις δύναμης υγείωση πριν μπείτε? Χρησιμοποιώ ασκήσεις γείωσης για να σταθεροποιήσω τη φωνή και τη στάση του σώματός μου. Πώς προετοιμάζετε την πορεία σας για προσωπικές συνεντεύξεις? Σχεδιάζω τις μετακινήσεις μου και λαμβάνω υπόψη επιπλέον χρόνο ταξιδιού για καθυστερήσεις. Φέρνετε αντίγραφα του βιογραφικού σας και των συστάσεων σας? Φέρνω αρκετά έντυπα αντίτυπα και μια λίστα με αναφορές. Έχετε μαζί σας σημειωματάριο και στυλό για σημειώσεις? Τα κουβαλάω για να καταγράψω τα βασικά σημεία και τα επόμενα βήματα. Πώς προετοιμάζεστε για να συζητήσετε για μισθό και παροχές? Ερευνώ τις τιμές της αγοράς και ορίζω ένα σαφές εύρος μισθών. Λαμβάνετε υπόψη τη συνολική αμοιβή, όχι μόνο το μισθό? Λαμβάνω υπόψη παροχές, μπόνους και επαγγελματική εξέλιξη. Πώς απαντάτε σε απρόσμενες ή δύσκολες ερωτήσεις? Σταματάω, αναπνέω και απαντώ στοχαστικά με παραδείγματα. Παραδέχεσαι ποτέ ότι δεν ξέρεις μια απάντηση? Παραδέχομαι με ειλικρίνεια τα κενά και προτείνω τρόπους για να βρω λύσεις. Πώς επιδεικνύεται πολιτισμική συνοχή χωρίς να το κοινοποιείτε υπερβολικά? Επισημαίνω ευθυγραμμισμένες αξίες και σχετικά παραδείγματα συνεργασίας. Συζητάτε μακροπρόθεσμους επαγγελματικούς στόχους στις συνεντεύξεις? Περιγράφω φιλοδοξίες που ευθυγραμμίζονται με την πορεία της εταιρείας. Πώς δείχνεις ενθουσιασμό χωρίς να φαίνεσαι απελπισμένος? Εκφράζω γνήσιο ενδιαφέρον και κάνω έξυπνες ερωτήσεις. Κάνετε παρακολούθηση μετά τη συνέντευξη? Στέλνω ένα συνοπτικό ευχαριστήριο email εντός 24 ωρών. Τι πρέπει να περιλαμβάνει αυτό το email? Θα πρέπει να επαναλαμβάνει το ενδιαφέρον και να αναφέρεται σε μια συγκεκριμένη στιγμή της συνέντευξης. Συνδέεστε με συνεντευξιαστές σε επαγγελματικά δίκτυα? Συνδέομαι με σεβασμό και συμπεριλαμβάνω μια σύντομη εξατομικευμένη σημείωση. Πώς αξιολογείτε μια προσφορά όταν φτάσει? Το συγκρίνω με τις προτεραιότητές μου και την έρευνα αγοράς που διεξήγαγα. Διαπραγματεύεστε όρους όταν είναι απαραίτητο? Διαπραγματεύομαι με σεβασμό και με δεδομένα που υποστηρίζουν την υπόθεσή μου. Πώς διαχειρίζεστε επαγγελματικά τις απορρίψεις? Ζητώ σχόλια και διατηρώ επικοδομητικό τόνο. Χρησιμοποιείτε την απόρριψη ως ευκαιρία μάθησης? Αναλύω τα σχόλια και βελτιώνω τις στρατηγικές προετοιμασίας μου. Πώς προετοιμάζεστε ψυχολογικά για τους γρήγορους γύρους συνεντεύξεων? Διατηρώ σαφείς σημειώσεις και ανανεώνω παραδείγματα για κάθε ρόλο μεταξύ των γύρων. Προσαρμόζετε το στυλ σας για συνεντεύξεις σε πάνελ? Απευθύνομαι σε κάθε ομιλητή, διατηρώ οπτική επαφή και είμαι συνοπτικός. Πώς χειρίζεστε τις ομαδικές ασκήσεις κατά τη διάρκεια των ημερών αξιολόγησης? Συμμετέχω σε ομαδικές ασκήσεις και συζητάμε τις πιθανές ενδεχόμενες λύσεις. Παρακολουθώ τις συνεντεύξεις με προσοχή και αναλύω τις πιθανές ενδεχόμενες λύσεις. Παρακολουθώ τις συνεντεύξεις με προσοχή και αναλύω τις πιθανές ενδεχόμενες λύσεις. Ισορροπώ την ηγεσία με τη συνεργασία και ακούω ενεργά. Προετοιμάζεστε μελετώντας τους συνεντευξιαστές όταν είναι δυνατόν?
Ερευνώ το υπόβαθρό τους για να βρω κοινά ενδιαφέροντα και αλληλοβοήθεια. Πώς διασφαλίζετε την ηθική και ειλικρινή παρουσίαση των δεξιοτήτων? Παρουσιάζω τα προσόντα με ειλικρίνεια και αναγνωρίζω τη συμβολή της ομάδας. Προετοιμάζεστε για πολιτισμικά ή συμπεριφορικά στυλ συνέντευξης? Εξασκούμε σε παραδείγματα καταστάσεων και επιδεικνύω προσαρμοστικότητα. Πώς παρουσιάζετε μεταβιβάσιμες δεξιότητες από διαφορετικούς κλάδους? Αντιστοιχίζω τις βασικές ικανότητες στον ρόλο και παρέχω σαφή παραδείγματα. Προετοιμάζετε μια σύντομη αφήγηση καριέρας? Δημιουργώ μια συνεκτική ιστορία που συνδέει τους παρελθόντες ρόλους με τους μελλοντικούς στόχους. Πώς διατηρείτε την αυτοπεποίθησή σας όταν ανταγωνίζεστε πολλούς υποψηφίους? Εστιάζω στη μοναδική μου αξία και προετοιμάζομαι διεξοδικά. Κάνετε πρόβα για τις τελικές δηλώσεις για το τέλος της συνέντευξης? Ετοιμάζω ένα συνοπτικό κλείσιμο που ενισχύει την καταλληλότητα και το ενδιαφέρον μου. Ποια είναι μια αμφιλεγόμενη τακτική προετοιμασίας που έχετε παρατηρήσει? Μερικοί υποψήφιοι εξασκούνται σε υπερβολικά προμελετημένες απαντήσεις, κάτι που μπορεί να φαίνεται αναλυθές. Πώς αποφεύγεις να ακούγεσαι προπονημένος ή, ενώ παράλληλα παραμένεις προετοιμασμένος ή? Εξασκούμε με ευελιξία και δίνω προτεραιότητα στην αυθεντική έκφραση έναντι της απομνημόνευσης. Εμπλέκετε μέντορες στις τελικές προετοιμασίες? Ζητώ αξιολόγηση από μέντορα και σχόλια για προσομοίωση συνέντευξης πριν από την ημέρα. Πώς προσαρμόζεστε όταν οι συνεντεύξεις περιλαμβάνουν απροσδόκητες αξιολογήσεις? Παραμένω ήρεμος και ακολουθώ οδηγίες και επιδεικνύω τον τρόπο επίλυσης προβλημάτων. Προετοιμάζετε ερωτήσεις σχετικά με την ποικιλομορφία και την ένταξη? Ρωτάω για πολιτικές και πρωτοβουλίες για την αξιολόγηση των εταιρικών αξιών. Πώς δείχνετε ηθική κρίση κατά τη διάρκεια των συνεντεύξεων? Παρουσιάζω σενάρια όπου έχω εξισορροπήσει την ακεραιότητα με τις επιχειρηματικές ανάγκες. Ποια τελευταία συμβουλή θα δίνατε στους εκπαιδευόμενους που προετοιμάζονται για συνεντεύξεις? Να εξασκείστε με συνέπεια, να ζητάτε σχόλια και να παραμένετε περίεργοι και ταπεινοί. Θα εφαρμόσω αυτές τις στρατηγικές και θα προετοιμαστώ με αυστηρότητα και αυθεντικότητα.